Όταν ανοίγουμε για πρώτη φορά το Preps, πρέπει να ορίσουμε κάποιες προδιαγραφές. Πάμε λοιπόν εδώ στο Preferences. Μπορούμε να αλλάξουμε τις μονάδες, να τις κάνουμε εκατοστά, ίντσες και τα λοιπά. Εγώ επιλέγω πάντα μιλιμετρία, χιλιοστά. Ας πούμε επιλέγουμε το stock, το σχήμα του χαρτιού, το προεπιλεγμένο. Τις διαστάσεις της σελίδας. Πάμε στα σημάδια και μπορούμε να τα μικρύνουμε, να τα μεγαλώσουμε. Και εδώ στο output επιλέγουμε το αρχείο να βγει σε PDF, ούτως ώστε να μπορούμε να το ελέγξουμε ή να το τυπώσουμε σε plotter. Και αποθηκεύουμε το profile. Ας πούμε ότι μας έφερε ένας πελάτης σε ένα περιοδικό 28 σέλιδο με διάσταση σελίδας 194x272. Καταρχάς βλέπουμε εδώ στο stock αν έχουμε σχήμα χαρτιού για αυτή τη διάσταση. Χρειαζόμαστε 5886 χαρτί για να τυπώσουμε το 194x272. Δεν έχουμε 5886, επομένως με δεξί πλήκτρο επιλέγουμε ένα και του λέμε duplicate, διπλασιασμός δηλαδή. Του δίνουμε τη διάσταση 86 επί 58, 86 σε χιλιοστά εννοείται, επί 58. Αυτά δεν τα πειράζουμε, θα τα δούμε εν καιρό. Και πατάμε save. Ξαναπάμε όμως τα preferences, γιατί πρέπει να αλλάξουμε σχήματα σελίδας εδώ. Πάμε λοιπόν εδώ, επιλέγουμε το σχήμα του χαρτιού να είναι 58x86, η σελίδα μας 194 επί 272. Στο κολλητό που έχουμε επιλεγμένο εδώ Perfect Bound ορίζουμε 5 χιλιοστά στο κεφάλι, 0 σε όλα τα άλλα, και εδώ στη ράχη 3 χιλιοστά, εκεί που πάει η κόλλα δηλαδή, και στο backlip επιλέγουμε 18 χιλιοστά. Από πού βγαίνουν αυτά τα δύο? Αν αφαιρέσουμε το 194 από το 215 που είναι το σχήμα το βρώμικο της σελίδας, μας μένουν 21 χιλιοστά. Επομένως βάζουμε εδώ τα 3 και εδώ το 18. Πάμε και εδώ στο saddle stitch, βάζουμε και εδώ τα 5 χιλιοστά, 0, 0 και 0, 0 και εδώ και 21 εδώ, είναι τα 21 χιλιοστά που είχαμε, 3 και 18, 21. Και αφού βάλουμε και εδώ τις διαστάσεις αυτές, πάμε Save Profile, δηλαδή αποθήκευση του Profile, 194 επί 272 το Profile μας. Πατάμε OK και πάλι OK. Profiles φτιάχνουμε για κάθε μέγεθος σελίδας, δηλαδή αν έχουμε σε ένα άλλο περιοδικό ας πούμε 210 επί 27, φτιάχνουμε ένα profile για 210 επί 27. Κάθε φορά που αλλάζουμε τις προδιαγραφές του Preps, πάμε εδώ και λέμε νέο, ούτως ώστε να μας έρθουν προδιαγραφές που ορίσαμε καινούριες.
Στη συνέχεια θα φτιάξουμε και το μέγεθος του τσίγκου της μηχανής μας. Δηλαδή πάμε εδώ στο media που είναι το μέγεθος του τσίγκου, με δεξί πλήκτρο πατάμε με δεξί πλήκτρο και του λέμε add. Ας πούμε ότι έχουμε μία κομμόρη μηχανή 70%. Την ονοματίζουμε 1040 με τα επιπλέον η διάσταση επί 800. Το 700 είναι 800 γιατί έχουμε τα δόντια του τσίγκου που πρέπει να τα πιάσει η μηχανή. Εδώ που λέει στο Media Type επιλέγουμε το Scenic Soft Color. Είναι ο driver ο οποίος θα μας φτιάξει το PDF και πατάμε OK. Πατάμε το Custom Size, Add, ξαναδίνουμε το όνομα της μηχανής, Komori 1040 επί 800. Βάζουμε και εδώ τη διάσταση και πατάμε OK. Το επιλέγουμε. Πατάμε OK. Και εδώ που λέει Letter επιλέγουμε το Komori. Και πατάμε OK. Εννοείται ότι αν έχουμε και άλλη μια μηχανή και θέλουμε να φτιάξουμε άλλο σχήμα τσίγκου, ξαναφτιάχνουμε, κάνουμε την ίδια διαδικασία. Η επόμενη μας κίνηση είναι να φτιάξουμε τα σημάδια, ούτως ώστε κάθε φορά που φτιάχνουμε ένα ανάπτυγμα, ένα template δηλαδή, να μπαίνουν αυτόματα. Το preps, αν δούμε εδώ μέσα στα σημάδια, έχουμε αρχεία σε APS και PDF. Μπορούμε να φτιάξουμε δικά μας σημάδια αν χρησιμοποιήσουμε ένα πρόγραμμα που φτιάχνει βέκτορες, δηλαδή τον Illustrator ή το Corel, και να δημιουργήσουμε τα δικά μας σημάδια. Το πρέπει όμως χρησιμοποιεί τα SmartWorks. Αν δούμε μέσα εδώ στα SmartWorks υπάρχουν dossier για το κολλητό Perfect Bound, για το καρφίτσα, για το τούμπα χαρτί, για το τούμπα δόντια και κάποια άλλα που μπορεί να μας χρησιμοποιήσουμε σε κάποια εκτύπωση. Μέσα, ας πούμε, στο Saddle Stitch και στο Perfect Bound, στο κολλητό, υπάρχει το Collation Mark. Το Collation Mark είναι ένα σημάδι το οποίο μας δηλώνει ποιο τυπογραφικό είναι αυτό που έχει το σημάδι αυτό. Είναι ένα σημαδάκι, δηλαδή ένα τετράγωνο το οποίο έχει και το νούμερο πάνω του τυπογραφικού. Για να μπαίνουν όμως τα σημάδια χρειάζεται να φτιάξουμε κάποιες προδιαγραφές για αυτά τα σημάδια. Πάμε λοιπόν εδώ στα Resources και επιλέγουμε το Mark Rules Editor. Το Mark Rules Editor είναι ο επεξεργαστής κανόνων σημαδιών. Θέλουμε να φτιάξουμε για το Perfect Bound, για το Saddle Stitch και για το Work and Turn. Πατάμε 3 φορές στο συν. Πάμε εδώ στο πρώτο και το ονοματίζουμε Saddle. Καρφίτα δηλαδή. Ας το γράψουμε με κεφαλαία. Εδώ επιλέγουμε Commercial Print. Στο Part Type δεν θέλουμε τίποτα, δεν βάζουμε τίποτα. Το αφήνουμε όπως είναι.
Στο work style επιμένουμε sheetwise και στο binding type, δηλαδή είδος διπλώματος, επιλέγουμε το saddle stitch. Αφού λοιπόν βάλουμε αυτές τις προδιαγραφές, πάμε εδώ και διπλοχτυπάμε στο saddle stitch, ούτως ώστε να μας έρθει εδώ. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία με το δεύτερο, το οποίο το ονομάζουμε perfect, κολλητό δηλαδή. Εδώ έχουμε την ίδια επιλογή, commercial print. Εδώ τίποτα πάλι. Στο work style βάζουμε το sheetwise και εδώ βάζουμε το perfect bound. Αφού λοιπόν βάλουμε αυτά εδώ, τις προδιαγραφές, πάμε εδώ και διπλοχτυπάμε για να μας έρθει τα perfect bound εδώ. Πάμε και στο τρίτο, work και turn, του μπαγωνία ή χαρτί. Ίδια επιλογή, commercial print, καμία επιλογή εδώ και σε αυτό, work and turn εδώ και καμία επιλογή εδώ και διπλοχτυπάμε στο work and turn να μας έρθουν εδώ και μετά κάνουμε αποθήκευση των κανόνων. Στη συνέχεια θα φτιάξουμε τα fall patterns. Τα fall patterns είναι τα πρότυπα διπλώματος. Πάμε εδώ στο stock και επιλέγουμε ένα μέγεθος χαρτιού. Θα φτιάξουμε 16 σέλιδο, 8 σέλιδο και 4 σέλιδο fall pattern. Πάμε στο job και λέμε create in position. Θα φτιάξουμε το πρώτο το 16 σέλιδο, 4 και 2. Πατάμε OK. Το επιλέγουμε και μηδενίζουμε τυράκι. Και με το πλήκτρο αριθμίσης από το 1, προσοχή αυτό, πάντα από το 1, αριθμίζουμε το fall pattern, το 16 σέλιδο. Και το αποθηκεύουμε σαν custom fall pattern. 16 παύλα σελίδες. Εδώ έχουμε δύο επιλογές. Ή να το σώσουμε σε ένα ήδη υπάρχον group ή να φτιάξουμε ένα δικό μας group. Ας πούμε εγώ θα φτιάξω ένα group test και πατάμε OK. Το επιλέγουμε και το σβήνουμε. Θα φτιάξουμε τώρα το 8 σέλιδο και το 4 σέλιδο, επομένως εδώ επιλέγουμε work and turn του μπαχαρτί. Πάμε πάλι στο job, create position, αυτή τη φορά θέλουμε 2 και 2 για το 8 σέλιδο. Το επιλέγουμε και αυτό και σβήνουμε, μηδενίζουμε τις ράχες και με το πλήκτρο αριθμίσης από το 1 όπως είπαμε αριθμίζουμε το πρότυπο διπλώματος, το οποίο και το αποθηκεύουμε σαν custom fall pattern 8 παύλα σελίδες στο ίδιο group που σώσαμε το προηγούμενο. Πατάμε OK. Σβήνουμε και αυτό και φτιάχνουμε τώρα το τετρασέλιδο, create position 2 και 1. Μηδενίζουμε και το τυράκι και αριθμίζουμε
πάλι από το 1. Και το αποθηκεύουμε σαν custom full pattern. 4 παύλα σελίδες στο ίδιο group, στο test. Το σβήνουμε και αλλάζουμε εδώ από work and turn σε setwise. Η τελευταία μας κίνηση είναι να φτιάξουμε τα templates ή τα αναπτύγματα, τα λεγόμενα. Όπως έχουμε εδώ το σχήμα του χαρτιού, πάμε εδώ στο part και εδώ που λέει 0 σελίδες βάζουμε 28, δηλαδή 4, 8 και 16 μας κάνουν 28. Ένα τετρασέλιδο, ένα 8 σέλιδο και ένα 16 σέλιδο. Και επειδή έχουμε 8 και 6 και 4, επιλέγουμε εδώ work and turn, τούμπα χαρτί. Όπως επίσης και εδώ που λέει larger section, μεγαλύτερο τμήμα, να βάλουμε το 16, να μας βγάλει δηλαδή το μεγαλύτερο 16 σελίδες. Βλέπουμε εδώ ότι μας έφτιαξε τις 16, τις 8 και τις 4, τις οποίες μπορούμε να τις δούμε και εδώ στο assembly που σημαίνει σύνθεση. Αν βλέπετε σκαλοπατάκι τα templates, αυτό σημαίνει ότι είμαστε σε saddle stitch μορφή, καρφίτσα δηλαδή. Αν πάνε το ένα κάτω από το άλλο, είναι στη μορφή κολλητό. Εδώ τώρα πρέπει να βάλουμε τα full pattern που φτιάξαμε προηγουμένως. Επιλέγουμε το 16 και πάμε εδώ που λέει full pattern και φτιάχνουμε το test 16. Επιλέγουμε το 8, πάμε εδώ και επιλέγουμε το 8 και επιλέγουμε και το 4 και πάμε εδώ και λέμε 4. Συνήθως το τετρασέλιδο τις περισσότερες φορές πηγαίνει μεταξύ του 8 και του 16, ούτως ώστε όταν βιβλιοδετηθεί να μην σκιστεί. Δηλαδή αν πάει πρώτο το τετρασέλιδο μπορεί στη βιβλιοδεσία να σκιστεί. Πάει πρώτα το τετρασέλιδο μόνο όταν έχουμε εξώφυλλο. Αφού λοιπόν τα βάλαμε και τα full pattern τους, πάμε εδώ και λέμε generate press runs, δηλαδή δημιουργήστε τα αναπτύγματα. Βλέπουμε λοιπόν ότι μας έφτιαξε το τετρασέλιδο, το οχτασέλιδο πρώτα, το τετρασέλιδο δεύτερο και το 16σέλιδο τρίτο. Για να είμαστε σίγουροι όμως ότι είναι αυτά, παρόλο ότι τα βλέπουμε εδώ, πρώτο 8, δεύτερο 4 και τρίτο 16, πάμε και εδώ και τα ονοματίζουμε. 16 παύλα pp σελίδες, ή το βάζετε ελληνικά, σελίδες. Επιλέγουμε το τετρασέλιδο και γράφουμε 4 παύλα σελίδες. Επιλέγουμε και το οχτασέλιδο και του λέμε 8 παύλα σελίδες. Αν δείτε εδώ που είμαστε τώρα στο οχτασέλιδο, εδώ πάνω έχει κενό 13, όπως και κάτω έχει κενό 13. Το ίδιο έχει και στο 16σέλιδο. 13 πάνω, 13 κάτω. Στο τετρασέλιδο όμως πρέπει να γυρίσουμε τις πάνω σελίδες 180 μοίρες για να μας έρθει κεφάλι και εδώ που λέει 15,5 να το βάλουμε 13, όπως επίσης και το κάτω 13. Ούτως ώστε όταν βιβλιοδοτηθούν να έχουν τις ίδιες αποστάσεις, 5 χιλιοστά εδώ στη ράχη και 13 χιλιοστά ξάπλυσμα από την κάτω μεριά. Ένα άλλο που πρέπει να κάνουμε τώρα εδώ είναι να ορίσουμε και την απόσταση. Όταν θέλουμε να φτιάξουμε το αρχείο πάνω σε τσίγκο, την απόσταση της άκρης του χαρτιού από την άκρη του τσίγκου. Πώς γίνεται αυτό? Επιλέγουμε το χαρτί,
όχι τη δουλειά, τις σελίδες, εδώ το χαρτί στη μέση. Και εδώ που λέει punch distance, ορίζουμε, ξέρω εγώ, 40 χιλιοστά. Η κομμόρια, ας πούμε, μπορεί να έχει 40, μπορεί να έχει 45. Ό,τι απόσταση ξέρουμε από τη μηχανή μας ότι έχει το χαρτί από το τσίκο, βάζουμε και τα ανάλογα χιλιοστά εδώ. Επιλέγουμε και το οκτασέλιδο και βάζουμε και εδώ τα 40 και επιλέγουμε και το 16σέλιδο και βάζουμε εδώ τα 40. Αν δείτε, με το που πατάω το Enter, ανέβηκε πάνω 40 χιλιοστά το μοντάζ. Έχοντας επιλέξει να φτιάξουμε και τις προδιαγραφές για τα σημάδια, βλέπουμε ότι μας έβαλε και τα σημάδια εδώ. Όπως επίσης και το σημάδι αναγνώρισης του τυπογραφικού εδώ. Αφού λοιπόν ορίσαμε όλες αυτές τις προδιαγραφές, πάμε εδώ και του λέμε Save σαν template, αποθήκευση σαν template. Πατάμε OK, πρώτη φάση, και κατόπιν του λέμε ότι είναι για το 194 επί 272 saddle stitch καρφίτσα. Αν δούμε εδώ τώρα και πάμε στα σημάδια, στο 16 σέλιδο θα δούμε ότι έχει βάλει τα saddle stitch σημάδια. Δεν έχουμε μόνο όμως saddle stitch template, θα πρέπει να φτιάξουμε και template για τα κολλητά. Αντί να καθόμαστε να ξανακάνουμε αυτό που κάναμε προηγουμένως, επιλέγουμε το part και πάμε εδώ που λέει saddle stitch και του λέμε perfect bound. Πατάμε OK και βλέπουμε ότι μας έφερε το ανάπτυγμα του perfect bound με το κενό ανάμεσα εδώ στη ράχη. Αυτό όμως που πρέπει να προσέξουμε είναι να αλλάξουμε τα saddle stitch σημάδια, δηλαδή τα σημάδια του καρφίτσα, και να βάλουμε τα σημάδια του κολλητού. Επιλέγουμε τα σημάδια της καρφίτσας και με το δεξί πλήκτρο του λέμε Remove από το Current Press Run και επιλέγουμε μετά τα Perfect Bound σημάδια, δηλαδή τα κολλητά, και με δεξί πλήκτρο του λέμε Add to και μας βάζει τα σημάδια του κολλητού όπως και το σημάδι αναγνώρισης του τυπογραφικού. Αφού λοιπόν κάναμε και αυτό, πάμε εδώ και του λέμε Save σαν template, δηλαδή αποθήκευση σαν template, και αντί να γράφουμε όλο ξανά το όνομα αυτό, πάμε εδώ και αντί να γράψουμε SS, βάζουμε PB, δηλαδή Perfect Bound. Υπόψη ότι templates φτιάχνουμε για κάθε είδος σελίδας, δηλαδή κάθε μέγεθος σελίδας. Όπως φτιάξαμε profile για κάθε είδος σελίδας, έτσι φτιάχνουμε και templates διαφορετικό για κάθε μέγεθος σελίδας. Αφού λοιπόν κάναμε όλες αυτές τις ρυθμίσεις, φτιάξαμε τα full patterns, τα templates, ορίσαμε τον εκτυπωτή μας, ας δούμε τώρα αν μπορούμε να δοκιμάσουμε να βγάλουμε ένα αρχείο, αν θα είναι σωστό ή λάθος. Πάμε εδώ και λέμε νέο. Πάμε στα αρχεία, στα files και προσθέτουμε το αρχείο μας. 28 σελίδες
194x272. Πάμε στο Pages και ρίχνουμε το αρχείο μας πάνω στο New Product. Και βλέπετε μας έφερε τις σελίδες εδώ. Επιλέγουμε Press Run. Πηγαίνουμε στα Layouts. Θέλουμε να βγάλουμε το αρχείο σε καρφίτσα. Πάμε στα Templates. Επιλέγουμε το 194x272 Template Saddle Stitch, δηλαδή καρφίτσα, και με δεξί πλήκτρο του λέμε Auto Select. Και ως εκ του θαύματος μας δημιούργησε το μοντάζ. Το 8σελίδο, όπως βλέπετε εδώ, το 4σελίδο και το 16σελίδο, α και β όψη, όλα καλά. Ας το τυπώσουμε τώρα λοιπόν για να το δούμε. Πάμε στο File, εκτύπωση. Αν θέλουμε να βγάλουμε αρχείο μόνο για plotter, για έλεγχο δηλαδή, επιλέγουμε το Press Sheet Size, σαν media, σαν τσίγκο δηλαδή. Και πατάμε Print. Μην δίνετε και πολύ σημασία εδώ, μπορεί να είναι κάποια σημάδια τα οποία εξέχουν από το μοντάζ. Δίνουμε λοιπόν το όνομά του, 1, 2, 3. Το σώνουμε όπου θέλουμε και πατάμε το OK. Ελέγχουμε το αρχείο μας από τον Acrobat και βλέπουμε ότι μας έφτιαξε το 8σέλιδο του μπαχαρτή, το 4σέλιδο και αβ όψη το 16σέλιδο. Αφού το ελέγξαμε λοιπόν και είναι OK, πάμε πάλι στο Preps και του λέμε εκτύπωση για να βγάλουμε το τζίγκο. Αυτή τη φορά επιλέγουμε το τζίγκο μας, κομπόρι, και του λέμε Print. 1, 2, 3, 4. Πατάμε OK. Το ανοίγουμε με τον Acrobat και βλέπουμε το σχήμα του τσίγκου. Γύρω γύρω λευκά. Αν μετρήσουμε αυτή την απόσταση και αυτή την απόσταση, θα είναι 1,040 επί 800. Αυτά τα λίγα. Ελπίζω να βοήθησα.